νυμφίος έρχεται, εξέρχεστε εις απάντησιν αυτού. Τότε ηγέρθησαν πάσε παρθένοι εκείνε και εκόσμησαν τας λαμπάδας αυτών. Εδέ μωρέ της προνήμης είπων, δότε ημίν εκ του ελαίου ημών, ότι οι λαμπάδες ημών σφαίνονται. Απεκρίθησαν δε φρόνιμοι λέγουσε, μήποτε ουκαρκέσει ημίν και ημίν, πορεύεστε δε μάλλον προς τους πολλούντας και αγοράσατε αυτές. Απερχομένων δε αυτόν αγοράσε, ήλθεν ο νυμφίος και έτοιμοι εισήλθουν μετ' αυτού εις τους γάμους και κλείστη η θύρα.